Καλησπέρα φίλοι μου, καλώς ήρθατε στο Plan Advisor. Η λίπανση της ελιάς ίσως είναι η πλέον σύνθετη καλλιεργητική διαδικασία και απαιτεί εξειδικευμένες γνώσεις και μεγάλη προσοχή. Στην Ελλάδα αποτελεί μια διαδικασία που απαιτεί μεγάλο οικονομικό κόστος και πολλές φορές λόγω κακού χειρισμού λιπασμάτων δεν επιφέρει ικανοποιητικά αποτελέσματα, καθώς πολλά στοιχεία δεν δουλεύουν όπως εμείς επιθυμούμε. Πάμε λοιπόν να δούμε τα σημαντικότερα λάθη που αυξάνουν το κόστος της λίπανσης χωρίς να επιφέρουν τα ανάλογα αποτελέσματα. Το πρώτο και σημαντικότερο λάθος αφορά κυρίως περιπτώσεις μεγάλων καλλιεργητών με μεγάλα χτήματα και είναι το γεγονός ότι δεν κάνουν αναλύσεις. Οι αναλύσεις φύλων και οι αναλύσεις εδάφους, σύμφωνα με έρευνες, μπορούν να μειώσουν το κόστος λίπανσης σε βάθος δεκαετίας έως και πάνω από 80%. Μία ανάλυση εδάφους ανά 4 χρόνια είναι αρκετή να μας δείξει την σύσταση του εδάφους που επηρεάζει την έκπληση και την απορροή θρεπτικών στοιχείων και νερού, το pH, όπου επηρεάζει σημαντικά την απορρόφηση κάποιων θρεπτικών στοιχείων, αλλά και την περιεκτικότητα των θρεπτικών στοιχείων στο έδαφος, ώστε μαζί με τη φυλιοδιαγνωστική ανάλυση η οποία γίνεται κάθε χρόνο, να δούμε ποια στοιχεία υπάρχουν σε επάρκεια στο έδαφος και σε έλλειψη στα φύλλα και να αναζητήσουμε τους σωστούς τρόπους προσθήκης τους ή να διορθώσουμε το έδαφος μας. Η ανάλυση φύλων μετά τη συγκομιδή μπορεί να βοηθήσει στην εφαρμογή στοχευμένων λιπάνσεων με μικρότερες ποσότητες, αλλά και στη διόρθωση τροφοφωνιών και ελλείψεων χωρίς να γίνονται περιττές κινήσεις, και σε βάθος τριετίας τα αποτελέσματα είναι εκπληκτικά ως προς την ευρωστία των δέντρων και την παραγωγικότητά τους. Οι αναλύσεις σίγουρα δεν εξυπηρετούν μικρούς καλλιεργητές και καλλιεργητές με μικρούς κλήρους και πολλά μικρά κτήματα, καθώς το κόστος γίνεται μεγαλύτερο και δεν συμβαδίζει με το εισόδημα της καλλιέργειας. Σε αυτές τις περιπτώσεις υπολογίζουμε το μέγεθος της παραγωγής της προηγούμενης χρονιάς σε συνδυασμό με φαινολογικά στοιχεία, τις λιπάνσεις που έχουν γίνει τα τελευταία χρόνια και την εκτίμηση του μεγέθους της παραγωγής της επόμενης χρονιάς, ώστε να γίνουμε όσο το δυνατόν ακριβείς στις λιπάνσεις που θα κάνουμε. Ένα δεύτερο και εξίσου σημαντικό λάθος είναι η εφαρμογή στοιχείων σε λάθος εποχές. Το κάθε στοιχείο έχει διαφορετική κινητικότητα στο έδαφος και πρέπει να γνωρίζουμε καλά το πότε πρέπει να το ρίχνουμε. Για παράδειγμα, το κάλιο, το βόριο αλλά και ο φόσφορος πρέπει να πέφτουν νωρίς το χειμώνα, σε αντίθεση με το άζωτο, το οποίο ανάλογα και τη μορφή του πρέπει να ρίχνεται προς τα τέλη του χειμώνα, ενώ σε περιπτώσεις νητρικού αζότου ή ουρείας εφαρμόζεται στις τελευταίες βροχές. Οι διαφυλικές λιπάνσεις πρέπει να γίνονται ανάλογα με τα στοιχεία που δίνουμε αυστηρά στις περιόδους που τα έχουν ανάγκη τα δέντρα μας. Το ίδιο ισχύει και για την υδρολίπανση. Ένα ακόμη σημείο που θέλει προσοχή είναι η χρήση των σύνθετων λιπασμάτων. Καταρχήν θα πρέπει να ξέρετε ότι τα περισσότερα είναι τύπου blend λιπάσματα, δηλαδή ο τύπος τους αντιπροσωπεύει το σύνολο της ποσότητάς τους και όχι τον κάθε κόκο. Αυτό σημαίνει ότι σε ένα blend λίπασμα 21-7-14 στο ένα δέντρο μπορεί να ρίχνετε 15-5-12 και στο άλλο 12-7-5. Επίσης, ο χρόνος εφαρμογής τους μπορεί να προκαλέσει σημαντικές απώλειες στοιχείων. Για παράδειγμα, η εφαρμογή λιπάσματος 18-6-12 το Σεπτέμβριο θα δώσει το κάλιο την επιθυμητή στιγμή στα δέντρα, αλλά το άζωτο, σε περίπτωση που είναι σε νητρική μορφή, το περισσότερο θα χαθεί, αλλά και μέρος αυτού θα δοθεί στα δέντρα πριν τις χειμερινές κλιματικές συνθήκες και θα κάνει τα δέντρα μας πιο ευαίσθητα στους παγετούς και δεν θα το βρουν τη στιγμή που το χρειάζονται στην ανθοφορία.
Σε αυτές τις περιπτώσεις επιλέγουμε λιπάσματα με παρεμποδιστές νητροποιήσεις, σταθεροποιημένα, για βέλτιστη εκμετάλλευση του αζότου. Φυσικά υπάρχουν και σύνθετα λιπάσματα με σταθερή χημική σύσταση κάθε κόκκου, όπου κάθε κόκκος περιέχει ακριβώς την ίδια αναλογία θρεπτικών στοιχείων, αλλά φυσικά είναι αρκετά ακριβότερα. Η επιλογή του σωστού σύνθετου λιπάσματος βάσει του τύπου γίνεται πιο συγκεκριμένη όταν υπάρχουν φυλλοδιαγνωστικές αναλύσεις στα χέρια μας, αλλά εφόσον δεν υπάρχουν αναλύσεις επιλέγουμε εξειδικευμένους τύπους για ηλιά, όπως είναι 18-6-12, 21-7-14, 15-5-10 κτλ. Τέταρτο λάθος είναι η εφαρμογή κυρίως συχνοστοιχείων στο έδαφος, τα οποία λόγω αλκαλικού pH ή πολύ όξινου δεν μπορούν να απορροφηθούν. Όπως για παράδειγμα είναι το βόρειο, ο σίδηρος και ο ψευδάργυρος σε πολύ αλκαλικά εδάφη. Σε τέτοιες περιπτώσεις κάνουμε τις ανάλογες διαφυλικές λιπάνσεις όταν πρέπει. Επίσης σε εδάφη φτωχά σε οργανική ουσία, ιχνοστοιχεία όπως είναι το βόρειο για παράδειγμα παρουσιάζουν μεγάλη έκπληση και πολλές φορές χάνονται ολοκληρωτικά χωρίς να τα πάρουν τα δέντρα. Τέλος, συχνά συναντάμε φαινόμενα όπου χρησιμοποιούνται σε εδάφη με χαμηλό pH όξινα λιπάσματα όπως θηική αμμονία κτλ, τα οποία συμβάλλουν σε περαιτέρω μείωση του pH, ή το αντίθετο, δηλαδή σε αλκαλικά εδάφη να χρησιμοποιούνται ασβεστούχα λιπάσματα που αυξάνουν το pH. Σε εδάφη με αυξημένη αλατότητα αποφεύγονται χλωριούχα λιπάσματα που επιδεινώνουν την προβληματική κατάσταση αυτή. Όσον αφορά τις διαφυλικές λιπάνσεις, πολύ σημαντικό ρόλο παίζουν οι συνδυαστικότητες, ιδιαίτερα με διάφορα μυκητοκτόνα ή εντομοκτόνα, και η συμβουλή του γεωπόνου μας είναι καθοριστική. Οπότε αποφεύγουμε συνδυασμό σκευασμάτων χωρίς την απαραίτητη γνώση, γιατί δεν θα έχουμε τα ιδανικά αποτελέσματα που επιθυμούμε. Αυτά είναι λοιπόν τα 6 σημαντικότερα λάθη που εντοπίζονται στην λίπανση της ελιάς, και για τυχόν απορίες θα αφήσετε το σχόλιο σας στο βίντεο ή επικοινωνήστε μαζί μας στο παρακάτω email. Σας ευχαριστούμε πολύ!